εκλογών. Πλησιάζουν οι εκλογές, το θερμόμετρο ανεβαίνει, μια εκλογική μάχη η οποία προβλέπεται, αναμένεται μάλλον κατά άλλως να είναι ντέρμπι, και βεβαίως και σήμερα μαζί με τον Παναγιώτη Φωτιάδη έχουμε την χαρά και την τιμή, Παναγιώτη, καλησπέρα καταρχήν, καλησπέρα την χαρά σας. και την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Τσοχατζόπουλο. Κύριε Τσοχατζόπουλε, καλησπέρα σας. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και είστε σήμερα κοντά μας για να ανοίξουμε έτσι μια κουβέντα επί παντός επιστήτου. Βέβαια. Να προσπαθήσουμε να δώσουμε αρκετές απαντήσεις σε προβλήματα που απασχολούν τους πολίτες, αλλά να επικεντρώσουμε και το ενδιαφέρον μας στην ομιλία σας στο Ιβανόφιο, που είχε πολλά και σημαντικά σημεία τα οποία θα ήθελα να τα αναλύσουμε περισσότερο. Δεν πιστεύω να υπάρχει καμιά αντίρρηση. Αν έχετε τέτοιο ενδιαφέρον, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αλλά πρέπει να τη δούμε. Βεβαίως. Θα δούμε λοιπόν τα σημαντικότερα κομμάτια, ένα ρεπορτάζ που έχει ετοιμάσει η Σοφία Βέλκου. Μόλις δούμε αυτό το ρεπορτάζ, επιστρέφουμε και πάλι στο στούντιο με τον κύριο Τσοχατζόπουλο. Μήνυμα εκλογικής νίκης απέστειλε από τη Θεσσαλονίκη ο Υπουργός Ανάπτυξης Άκης Τσοχατζόπουλος κατά τη διάρκεια της προεκλογικής του ομιλίας στην πόλη μας. Από το βήμα του Ιβανόφιο και απευθυνόμενος σε ένα ζωηρό και ενθουσιώδες κοινό, ο κ. Τσοχατζόπουλος αναφέρθηκε στην πορεία του Πασόκ τα χρόνια που βρίσκεται στην εξουσία. Δεν παρέλειψε ωστόσο να κάνει την αυτοκριτική του για λάθη του παρελθόντος, αλλά και να χαράξει τις προτεραιότητες της Δημοκρατικής Παράταξης για την επόμενη της 7ης του Μάρτη. Το βασικό μήνυμα του προγράμματος του Πασόκ που στέλνουμε, φίλες και φίλοι, η νέα μεγάλη μας δέσμευση είναι η στροφή στον άνθρωπο για τη δική του ολόκληρη συμμετοχή στις ευκαιρίες και στις δυνατότητες της νέας εποχής. Δεσμευόμαστε για τη δίκαιη συμμετοχή όλων στον παραγόμενο πλούτο. Δεσμευόμαστε για μια ουσιαστική ανακατανομή στα εισοδήματα. Δεσμευόμαστε και το θέτουμε σαν πρώτη μας προτεραιότητα για την υλοποίηση μιας ανοιχτής πολιτικής ολοκληρωμένης για την αντιμετώπιση της ανεργίας, για τη συμμετοχή δηλαδή όλων στο δικαίωμα στην εργασία. Δεσμευόμαστε για ένα επιτελικό κεντρικό κράτος. Δεσμευόμαστε παράλληλα για ένα αποκεντρωμένο εκτελεστικό κράτος, για ολοκληρωμένο περιφερειακές κυβερνητικές εξουσίες, ικανές πολιτικά και διοικητικά και οικονομικά, αποκλειστικά υπεύθυνες για την ανάπτυξη κάθε περιφέρειας. Δεσμευόμαστε για μια ολοκληρωμένη βιώσιμη ανάπτυξη στην υπηρεσία του ανθρώπου, αλλά και φιλική στο περιβάλλον. Δεσμευόμαστε για δραστικές πολιτικές που να ανοίγουν το δρόμο για την οικονομία της γνώσης, για την αξιοποίηση του μεγαλύτερου κεφαλαίου που διαθέτουμε σήμερα, του ανθρώπινου δυναμικού μας, των νέων της χώρας μας. Παράλληλα, ο Υπουργός Ανάπτυξης εξαπέλυσε τριμία κριτική στην αξιωματική αντιπολίτευση, την οποία κατηγόρησε για ανέξοδες υποσχέσεις και για δίψα και εξουσία που θα οδηγήσει τη χώρα στη μαύρη τριετία 90-93. Μας κατηγορούν ότι αποτύχαμε και γι' αυτό αλλάζουμε. Δεν καταλαβαίνουν, φίλες και φίλοι, οι συντηρητικοί, οι νεοφιλελεύθεροι και η δεξιά, ότι αλλάζουμε επειδή πετύχαμε και οι επιτυχίες μας απαιτούν να ανοιχθούν νέες προοπτικές για την ελληνική κοινωνία. Η Νέα Δημοκρατία ενδιαφέρεται για την ανικανοποίητη δίψα της για την εξουσία. Μάλιστα. Παρακολουθήσαμε λοιπόν ορισμένα κομμάτια της ομιλίας σας. Έχω σημειώσει κάποια σημεία. Να βρούμε όλη δουλειά, να υπάρξει αυθεντικός εκδημοκρατισμός και όχι ευκαιριακός εντυπωσιασμός. Να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Βεβαίως. Δηλαδή μοιράζονται υποσχέσεις ενδεχομένως από κάποιους που δεν μπορούν να τηρήσουν μετεκλογικά. Όχι, κοιτάξτε να δείτε εδώ πέρα, ερχόμενος μαζί στον δρόμο, έβλεπα τα συνθήματα της Νέας Δημοκρατίας και λέει ότι πρέπει να εξασφαλιστεί εργασία για όλους. Το ερώτημα είναι πώς. Και εμείς ακριβώς αυτό κάνουμε. Δεσμευόμαστε για τον τρόπο με τον οποίο θα υπάρξουν απασχόληση για όλους. Και αυτός είναι η ολοκληρωμένη δημοκρατική ανάπτυξη, την οποία καταθέτουμε ως δέσμευση πλέον της κυβέρνησής μας, να εξασφαλίσουμε συμμετοχή όλου του λαού στο αποτέλεσμα το οποίο παράγεται από τη χώρα, σε αντίθεση με το αποτέλεσμα το οποίο υπήρξε τα τελευταία 4-5 χρόνια, θα έλεγα και περισσότερο, τις 2 τελευταίες τετραετίες, όπου στόχος είχε μπει να κάνουμε μια ισχυρή Ελλάδα, να εξηγιάνουμε την οικονομία, να εντάξουμε την Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να της δώσουμε την δυνατότητα να αποκτήσει μια ισότιμη συμμετοχή
στις διεθνείς εξελίξεις του διεθνούς οργανισμού, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χωρίς όμως να εξασφαλίσουμε ότι τελικά όλοι οι πολίτες θα συμμετέχουν σε αυτό το οικονομικό αποτέλεσμα. Τούτο οφείλεται στο ότι λόγω της ραγδαίας, γρήγορης μεγένθησης της οικονομίας, ένα τμήμα, το μεγαλύτερο βέβαια του λαού, μπόρεσε να λάβει μέρος και έτσι έμεινε κοινωνικές ομάδες περιθωριοποιημένες, κοινωνικά αποκλεισμένοι, φτωχοί, που δεν μπόρεσαν να ακολουθήσουν αυτόν τον δρόμο. Έρχομαστε λοιπόν τώρα και λέμε, με αυτά που πετύχαμε τα προηγούμενα χρόνια ως βάση, μπορούμε να κάνουμε μια νέα πολιτική ανάπτυξη, αυτή τη δημοκρατική ανάπτυξη, η οποία προϋποθέτει την κοινωνική συνοχή και την αλληλεγγύη ως προϋπόθεση για την επιτυχία της οικονομικής μεγένθησης. Άρα λοιπόν, το θέμα είναι ότι η δημοκρατική ανάπτυξη σημαίνει ότι συμμετέχει όλος ο λαός στο οικονομικό αποτέλεσμα. Κάνατε λόγο για 50.000 θέσεις εργασίας στα Θεσσαλονίκη στα επόμενα χρόνια. Βεβαίως. Μέσα από τις επενδυτικά προγράμματα τα οποία προωθούμε στον χώρο της απελευθέρωσης των διευρωπαϊκών δικτύων, τα οποία διασυνδέουν τη Θεσσαλονίκη ουσιαστικά και τη Μακεδονία με τις αγορές Ευρωπαϊκής Ένωσης, και αυτά είναι τα δίκτυα της ενέργειας, δηλαδή του φυσικού αερίου, του ηλεκτρισμού, του πετρελαίου, τα δίκτυα των οδικών, οι οδικοί άξονες, τα διευρωπαϊκά δίκτυα τηλεπικοινωνιών, τα διευρωπαϊκά δίκτυα ασφαλιστικού και τραπεζικού συστήματος. Η διασύνδεσή τους με την Μακεδονία, τη Βόρεια Ελλάδα και τις χώρες Βαλκανικής εξασφαλίζουν ότι η οικονομία ουσιαστικά της Ελλάδος συνδέεται άμεσα με την ευρωπαϊκή οικονομία. Άρα γίνεται εξωστρεφής, άρα είμαστε ανταγωνιστικότεροι για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, και αυτό νομίζω είναι το κρίσιμο θέμα. Να κλείσω το κομμάτι αυτό της κουβέντας και το λόγο αμέσως μετά θα έχει ο κύριος Φωτιάδης. Ευχαριστώ. Ορισμένοι Θεσσαλονικείς, ενδεχομένως μια μεγάλη μερίδα συμπολιτών μας, νομίζουν ότι είναι παραμελημένη η Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό. Θα μπορούσε να θεωρηθεί η νέα τετραετία της Θεσσαλονίκης, δεδομένου ότι ούτως ή άλλως η προηγούμενη τετραετία έπρεπε να αφιερωθεί στα Ολυμπιακά έργα, στην ολοκλήρωση των Ολυμπιακών αγώνων με επιτυχία, ώστε να πετύχουμε το στίχημα των Ολυμπιακών αγώνων. Κύριε Σταματάκη, έχουμε δίκιο οι συμπολίτες μας, αλλά αισθάνονται κατά κάποιον τρόπο, να το πω συγκεκριμένα, ρηγμένοι. Διότι βλέπουν την ανάπτυξη η οποία πραγματοποιείται με γρήγορους ρυθμούς στην Αττική, λόγω Ολυμπιακών αγώνων βέβαια, αλλά από την άλλη μεριά υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο. Όταν στην Αττική είναι συγκεντρωμένο πάνω από το 55% της οικονομικής δύναμης της χώρας, φυσιολογικό είναι από τη στιγμή που έχει η Ελλάδα ανάπτυξη, το αντίστοιχο μεγάλο ποσοστό παραμένει στην Αθήνα. Και το υπόλοιπο μοιράζεται σε όλη την περιφέρεια. Με συνέπεια να υπάρχει μόνο μια μικρή συμμετοχή στην ανάπτυξη και στο οικονομικό αποτέλεσμα στη Μακεδονία, τη Θεσσαλονίκη. Διεκδικούμε λοιπόν ένα μεγαλύτερο μερίδιο. Αυτό για να το πετύχουμε είναι το κρίσιμο θέμα. Είναι η ώρα τώρα, μια και όπως είπατε προηγουμένως, η τετραετία και η οχταετία που πέρασε χρησιμοποιήθηκε για να ολοκληρώσουμε και να μπορέσουμε να κάνουμε με επιτυχία Ολυμπιακούς αγώνες, μια και το βάρος ρίχθηκε αναλογικά, παρόλο που θέλαμε τα περιφερειακά προγράμματα να πάνε σε ένα μεγάλο ποσοστό στην περιφέρεια, τελικά διαπιστώνεται ότι ένα μεγάλο τμήμα παραμένει σε επιχειρήσεις οι οποίες δραστηριοποιούνται κύρια στο κέντρο. Να έρθει η εποχή τώρα που το σύνολο των περιφερειακών προγραμμάτων, το κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, το νέο τέταρτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, αλλά και γενικότερα η αναπτυξιακή στρατηγική της χώρας, το Εθνικό Πρόγραμμα Ανάπτυξης, να στοχεύσει αποκλειστικά στην περιφέρεια, και μεταξύ αυτών βέβαια διεκδικούμε για τη Θεσσαλονίκη να υπάρξει ένα ειδικό πρόγραμμα, να νομοθετήσουμε για τη Θεσσαλονίκη, για τις ανάγκες τις οποίες πρέπει να αποκτήσει και να καλύψει η πόλη μας. Στο 2008 να μπορέσουμε να κάνουμε τη διεθνή ευρωπαϊκή έκθεση, χρειάζεται να αλλάξουμε για την ανάληψη αυτής της διοργάνωσης. Αισιόδοξοι είμαστε και πάρα πολύ, αλλά ανεξάρτητα τούτου η σιγουριά θα φανεί εάν βάλουμε μπροστά να χτίσουμε τη νέα Θεσσαλονίκη.